Γεια σας, είμαστε σε άλλο ένα βίντεο στο Minecraft και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα κύκνο για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Τα υλικά που θα χρειαστείτε και θα χρειαστώ είναι block of quartz, quartz stairs, quartz slab, string, orange carpet, spruce wood stairs και spruce wood slab. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα θα βάλετε τις stairs σας και μετά το spruce wood slab και μπροστά από το spruce wood slab θα βάλετε block of quartz και δίπλα γύρω θα το γεμίσετε με quartz stairs. Θα έρθετε εδώ μπροστά και θα βάλετε ένα στέρας έτσι ανάποδα. Μετά από πάνω θα το βάλετε ένα κανονικά. Από πίσω του ένα ανάποδα. Και από πάνω πάλι κανονικά. Τώρα βάλτε εδώ πέρα 2 quartz slab και από πίσω τους βάλτε έτσι 2 ανάποδα. Εδώ. Και τώρα βάλτε ένα slab εδώ πέρα, ένα εδώ μέσα και βάλτε και αυτό εδώ να φαίνεται τη σκάλα. Και βάλτε ένα string εδώ και βάλτε το orange carpet έτσι. Και κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Αυτό μπορείτε να το βάλετε και να το κάνετε στη θάλασσα. Απλά βάλετε το αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Κάντε μου subscribe όσοι δεν μου έχετε κάνει παρακαλώ και κάντε μου like αν σας άρεσε το βίντεο. Αυτά, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.